φράσκα όλο αυτό, άστο φράσκα. Έλα, θα είμαι όρθιο. Μάζεψε. Μπράβο λίγο τους σκουμένους. Αυτό που έχει δέσει και έξω. Ναι, έξω στην Άγκυρα. Α, που στα βάλω στην Άγκυρα. Ναι, ναι, καλά λες, ναι. Πρώτα απ' όλα να σας καλωσορίσουμε και να σας πούμε ότι είναι μεγάλη μας χαρά που έρχεστε τελικά και που το όραμα αυτό αρχίζει παίρνει σάρκα και οστά. Αυτό είναι η ανεπίσημη υποδοχή των ανθρώπων αυτών, δηλαδή της θεατρικής ομάδας του Γυμνασίου Μύρινας και των γονιών τους που φιλοξενηθήκαν από εσάς πριν από 1,5 χρόνο, πριν από 2 χρόνια στο Δήμο. Αυτό έγινε αυθόρμητα μέσα από τη διάθεση των ανθρώπων και των παιδιών και πιστεύω και πιστεύουμε όλοι μας ότι πλέον μπαίνοντας στο επίσημο πρόγραμμα που θα σας πω αμέσως θα φτάσουμε σε ένα επίπεδο να δικτυώσουμε τους δύο τόπους σε πολλά επίπεδα και σε όσα περισσότερα γίνεται, ακόμη και αν δεν υπάρχουν εκπρόσωποι των φορέων ή των σωματείων, να το επιδιώξουμε όλοι μας, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Η κοινωνία μας πλέον έχει ανάγκη από τέτοιες κινήσεις. Θα σας πω το πρόγραμμα πολύ γρήγορα. Σήμερα το βράδυ, αν κάνω κάτι λάθος, ο αντιδήμαρχος θα με διορθώσει. 8 η ώρα, πράγμα που σημαίνει ότι 7,5 ώρα θα ξεκινήσουμε από εδώ να κάνουμε κεντρική είσοδο στο λιμάνι της Μύρινας στις 8 η ώρα. Ποιο νωρίς άμα θέλετε. 8 η ώρα να κάνουμε κεντρική είσοδο στο λιμάνι της Μύρινας, όπου θα είναι και η κεντρική υποδοχή. Δεν νομίζω ότι επιβάλλεται κάτι. Η δράση είναι όπως τη βλέπετε, όπως τη νιώθετε. Θέλουμε να είναι ακόμα πιο χαλαρή και ακόμα πιο φιλική και γενικότερα να γίνει μια ζήμωση και μια δικτύωση των ανθρώπων. 8 η ώρα λοιπόν θα γίνει, 8 με 8 και 4 θα γίνει η επίσημη υποδοχή στο λιμάνι μπροστά στο Δημαρχείο με μια λιτή εκδήλωση που έχει αναλάβει ο Δήμος και ο κύριος Μπουλώτης σαν Δημαρχία. Από εκεί και πέρα, τελειώντας η εκδήλωση, θα μεταβούμε με μέσα του Δήμου αλλά και με ιδία μέσα, αν δεν χωράμε, στο χωριό Πλατή, όπου υπάρχει ένα τοπικό έθιμο, οι Κακανούρες. Δεν θέλουμε να σας πούμε τι είναι αυτό και τι γίνεται, θα το δείτε από κοντά. Πολύ δύσκολο. Τελειώνοντας και φεύγοντας από εκεί, θα δώσουμε μια ώρα αναχώρησης. Εάν κάποιοι θέλουν να παραμείνουν στο χώρο εκεί και βρουν τρόπους ή πούνε σε εμάς το πώς να μετακινηθούν και τα λοιπά, με ιδία μέσα θα αποφασίσουμε για μια μετακίνηση μαζική, μια συγκεκριμένη ώρα θα σας το πούμε όταν θα πηγαίνουμε αυτό και από εκεί πέρα είναι ελεύθερο το τι θέλετε να κάνετε και πώς θέλετε να το κάνετε. Αναφορικά μόνο θέλω να σας πω ότι το βράδυ εδώ πέρα υπάρχει ένα live event, το οποίο είναι ο Δημήτρης Μαυράκης που παίζει, είναι τέλος πάντων ο χορηγός μουσικός μας. Θα το γνωρίσετε και στο Δημαρχείο. Δεν ξέρω, σήμερα και αύριο πότε προλάβουν. Να το γνωρίσουν επί το έργο. Αύριο, Κυριακή, πρωί. Τα βαδίλ. Να σας πω λίγο, να τελειώσουμε το πρόγραμμα γιατί ο κόσμος περιμένει να ακούσει τι γίνεται. Κυριακή πρωί θα φύγουμε 10 η ώρα. 10 και μισή θα αναχωρήσουμε για τα Καβύρια, όπου θα γίνει μια ξενάγηση εκεί στον αρχαιολογικό χώρο.
και εκεί θα υπάρξει στη σπηλιά του Φιλοκτήτη ένα μικρό δρόμενο, πάλι από την ίδια ομάδα που σας έχει υποδεχτεί σήμερα εδώ, με την ευθύνη της Μέρης της Γεροντάρα. Την ξέρετε αυτοί που ήσασταν τότε εκεί. Τα παιδιά θα κάνουν ένα πολύ μικρό δρόμενο, σε παρακαλώ πολύ Μάκη. Μετά εκεί θα αποφασίσουμε αν θέλετε ελεύθερο χρόνο ή τι χρόνο θέλετε μέχρι το βράδυ που υπάρχει μια κεντρική εκδήλωση στο λιμάνι του Μούδρου με πάρα πολύ όρεξη από τους ανθρώπους εκεί και πραγματικά μας έχουν σκλαβώσει γιατί έχουν πάρα πολύ διάθεση και πραγματικά σας περιμένουν με πολύ ανυπομονησία. Εκεί υπάρχει και ένας διαγωνισμός εραστευτικού ψαρέματος το οποίο θα μας δηλώσετε αν κάποιοι θέλετε να συμμετέχετε και πώς. Με τι ψαρεύουμε. Θα σας δικτυώσουμε εμείς. Θα σας δικτυώσουμε εμείς. Από εκεί και πέρα, 3 η ώρα, εμείς έχουμε προτείνει και θέλουμε τους σκίπερς από τα σκάφη τα οποία φέρανε εσάς εδώ να μετακινήσουν τους ντόπιους εκεί. Δηλαδή εσείς θα μετακινηθείτε οδικώς στο Μούδρο, ενώ θέλουμε τα δίκτυα που γίνονται εδώ πέρα να μετακινηθούν με τα ιστιοπλοϊκά τα δικά σας, έτσι ώστε να μπουν και αυτοί στη διαδικασία έστω για ένα μικρό ταξίδι. Κάπως έτσι θα γίνει. Τη Δευτέρα το πρόγραμμα είναι χαλαρό, δεν έχουμε κάποια εκδήλωση, είναι επιμέρους συναντήσεις των δικτύων όλο το πρωί. Είναι ελεύθερη ημέρα σε γενικές γραμμές. Αν έχουμε να συζητήσουμε κάποια πράγματα σε επίπεδο θεσμικό και φορέων θα το κάνουμε τη Δευτέρα το πρωί. Και κλείνουμε με τη Δευτέρα το βράδυ, 9 η ώρα, την κεντρική αποχαιρετιστήρια εκδήλωση μπροστά στο γυμνάσιο της Σμύρνης, με συναυλία που θα είναι ο Δημήτρης ο Μαυράκης και μία συνάδελφός του Γιάννη Καλιού. Εκεί θα υπάρχουν και οι νοπαραγωγοί οι οποίοι θα παρουσιάζουν και θα κάνουν προμόσιο τον προϊόντο τους. Και θα είναι το αποχαιρετιστήριο βράδυ αυτό. Από εκεί και πέρα, εάν οποιοδήποτε χρειάζεται κάτι, έχει κάποια απορία ή οτιδήποτε άλλο, να έρχεται σε επικοινωνία με μένα, με τη Φραγούλα και με τον κύριο Πουλότη. Είμαστε οι 3 άνθρωποι οι οποίοι είμαστε κοντά και φυσικά με οποιονδήποτε άλλο θέλετε που μπορείτε να πάρετε κάποια πληροφορία. Όσον αφορά το συντονισμό, τον έχουμε αναλάβει αυτή τη στιγμή αυτοί οι 3 άνθρωποι. Για οτιδήποτε άλλο θέλετε, όλοι είναι στη διάθεσή σας και όλοι θέλουν να γίνει μια καλή ζήμωση ανάμεσα στους δύο δήμους. Δεν